Γεια σε όλους. Σήμερα θέλω να μιλήσω λίγο για το κανάλι μου. Λοιπόν, όσοι γνωρίζετε το προηγούμενο μου κανάλι, το οποίο το link είναι στο description, έκανα βίντεο με Minecraft περισσότερο. Να ενημερώσω ότι θα κάνουμε μια σειρά με Pocket Edition σε αυτό το κανάλι. Δεν ξέρω τώρα πότε. Όπως είδατε όμως δεν έχουν αρχίσει gaming videos ακόμα. Έχω κάνει ένα μοντάζ και ένα καλωσόρισμα. Τα gaming videos θα αρχίσουν όταν θα έχω κάποια ιδέα να κάνουμε κάποιο ωραίο βίντεο. Διότι θέλω να. Τα βίντεο μου να έχουν ουσία. Δεν θέλω να είναι ουσία και να μην αρέσει σε εσάς. Οπότε. Αυτό βασικά θέλω να πω. Πολύ μικρό βίντεο, το ξέρω. Τώρα προφανώς στο background θα βλέπετε κάποιο gameplay. Λογικά δεν ξέρω από τι. Αυτά ήθελα να πω. Δεν πιστεύω να έχω να πω κάτι άλλο. Πολύ μικρό βίντεο. Συγγνώμη, αλλά ήθελα απλά να σας πω αυτό. Πότε θα ξεκινήσω τα gaming videos? Όταν έχω κάποια ιδέα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ εσάς που έχετε κάνει subscribe. Όσοι μου έχετε κάνει like στα βίντεο. Και ναι, είναι πολύ το support για ένα τόσο νέο κανάλι. Για μένα τουλάχιστον είναι πάρα πολύ. Αυτά είχα να πω. Κάντε subscribe, like στο βίντεο. Αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά.